Γεια σας φίλοι μου. Θα ήθελα να σας μιλήσω για κάτι πάρα πολύ περίεργα βίντεο story που ανεβαίνουν στο TikTok. Αυτά τα βίντεο είναι πολύ ανθελληνικά και πολύ ανιστόρηπτα θα λέγα. Έχετε σίγουρα παρατηρήσει ότι αυτά τα βίντεο προέρχονται κυρίως από Αλβανούς χρήστες που δεν ξέρω αν είναι και οι πραγματικοί χρήστες που ανεβάζουν αυτά τα βίντεο. Δηλαδή, αν αυτοί οι άνθρωποι που ανεβάζουν αυτά τα βίντεο κατέχουν όντως αυτό το λογαριασμό στο TikTok, γιατί σε κάποια βίντεο υπάρχουν, ας πούμε, το όνομα και το επίθετο ή κάποια φωτογραφία αυτού που ανεβάζει αυτό το συγκεκριμένο βίντεο, αλλά σε κάποια έχει μόνο ένα όνομα user και κάτι περίεργους αριθμούς, αλλά καμία φωτογραφία. Τέλος πάντων, όλα αυτά τα βίντεο έχουν ένα κοινό. Το κοινό τους είναι η παραποίηση της ελληνικής ιστορίας και διεκδικήσεις εδαφών της Ελλάδας. Και προέρχονται κυρίως από, όπως σας είπα, από αλβανικά στοιχεία. Τι θέλω να σας πω. Έχετε δει σίγουρα βίντεο που λένε ότι, ας πούμε, ο Μέγας Αλέξανδρος δεν ήταν Έλληνας, φυσικά ήταν Αλβανός, ήταν Ηλύριος. Όπως επίσης και η Επανάσταση του 1821 είναι μια επανάσταση τεχνητή που την κάνανε οι δυτικές μεγάλες δυνάμεις τότε, δηλαδή Αγγλία, Γαλλία κτλ. Και το ελληνικό κράτος είναι ένα τεχνικό κράτος, δεν υπήρξε ποτέ σαν ελληνικό κράτος και πιο πολύ δημιουργήθηκε για να διώξουμε την Οθωμανική Αυτοκρατορία, τέλος πάντων εμείς. Και τέλος πάντων οι ήρωες, ας πούμε, όπως ο Μπότσαρης, ο Καραϊσκάκης και ο Κολοκοτρώνης ήταν φυσικά Αλβανίτες και οι Αλβανίτες αυτοί είναι οι πραγματικοί κάτοικοι αυτού του έδαφους που λέγεται Ελλάδα, άρα η Ελλάδα δεν είναι Ελλάδα, αλλά είναι Αλβανία, σαν θέλω να μας πούνε. Φυσικά βγάζουν και ένα μεγάλο χάρτη ενίοτε που έχει μέσα όλη την Ήπειρο, φτάνει μέχρι και την Κέρκυρα δηλαδή, που όποιος ξέρει ιστορία, η Κέρκυρα δεν είχε ποτέ Οθωμανικό ζυγό, πάντα άνοικε σε Βενετούς, Εγγλέζους, Γάλλους, Ρώσους, αλλά τέλος πάντων Τούρκους και Αλβανούς δεν είχε Κέρκυρα. Δεν ξέρω γιατί έχουν βάλει σε αυτό το χάρτη και την Κέρκυρα μέσα. Anyway, αυτό το βίντεο που κάνω τώρα δεν είναι αντιαλβανικό, γιατί πιστεύω δεν έχει φτιαχτεί από τους ανθρώπους, τους Αλβανούς που δουλεύουν ή μένουν εδώ στην Ελλάδα. Δεν έχει καμία σχέση. Αυτό είναι καθαρά δάχτυλος του Ράμα και της κυβέρνησης του Ράμα στην Αλβανία μέσα. Και σίγουρα επειδή είναι και πολύ καλοφτιαγμένα, αν έχετε δει, είναι από τη μυστική υπηρεσία της Αλβανίας, την πρώην Σιγκουρίνη, αν τη λέω σωστά, ήταν μια παλιά μυστική υπηρεσία που την είχε δημιουργήσει το τότε καθεστώς του Χότζα. Τώρα λέγεται κάπως ΣΥΣ, δεν ξέρω αν την μπορώ να την προσφέρω και σωστά. Και δεν ξέρω ποιος είναι ο απότερος σκοπός τους και τι αποσκοπεί όλα αυτά τα προπαγανδιστικά βίντεο που βορβαδίζουν το TikTok. Και καλό είναι η ΚΙΠ, η Κρατική Υπηρεσία Πληροφοριών της Ελλάδας, να ασχοληθεί λίγο με αυτό το θέμα και να δει τι γίνεται. Τι γίνεται. Να κοιτάξει και λίγο τι κάνει εδώ η αλβανική πρεσβεία εδώ στην Ελλάδα. Ποιος είναι ο ρόλος της σε αυτά. Να ζητήσει και κάποιες εξηγήσεις από την αλβανική κυβέρνηση και να πει, είστε εσείς μήπως από πίσω, τι γίνεται με αυτά. Να δούμε και μια επίσημη δήλωση. Καλό είναι να μην τα κάνει όλα ο Βελόπουλος. Όχι, δεν είμαι παδός του Βελόπουλου, αλλά είναι ο μοναδικός που ασχολείται με τα εθνικά θέματα ή και με κάτι τέτοιο που σας κάνω εγώ. Όλοι οι άλλοι είναι απόν στα εθνικά θέματα. Και σίγουρα, επειδή είναι στυλ Hollywood, πολύ καλά φτιαγμένα παιδιά τα βίντεο αυτά. Και σε γλώσσα και
και εκεί που κάνουν focus, δηλαδή είναι πολύ επαγγελματικά αυτά τα βίντεο που κάνουν, σε βαθμό που πιστεύω ότι κρύβεται πίσω και η ομογένεια η αλβανική στην Αμερική, που κατέχει κάποιες υψηλές θέσεις στην Αμερική. Δεν είμαι σίγουρος αν είναι πίσω οι Κωσοβάροι, δεν νομίζω ότι θα ασχοληθούν οι Κωσοβάροι αυτή τη στιγμή με αυτό το στοιχείο. Πάντως το πού αποσκοπεί αυτό είναι πάρα πολύ περίεργο. Τώρα τι θέλουν να κάνουν στην Αλβανία? Θέλουν να παρακινήσουν τους Αλβανούς που μένουν στην Αλβανία ότι η Ελλάδα είναι εχθρός τους, ή θέλουν να κάνουν να ισχυροποιήσουν το εθνικό αίσθημα των Αλβανών που μένουν εδώ στην Ελλάδα, γιατί πιστεύουν ότι η νέα γενιά που έχει μεγαλώσει εδώ στην Ελλάδα έχει χάσει την αλβανική τους ταυτότητα. Τέλος πάντων είναι πάρα πολύ περίεργα και σίγουρα ο Ράμα έχει τη βοήθεια και της ΜΙΤ, της τουρκικής μυστικής υπηρεσίας, γιατί όποια πέτρα και να σηκώσετε στα Βαλκάνια, πίσω από αυτή την πέτρα βρίσκεται η ΜΙΤ. Και είναι σίγουρο ότι κρύβονται οι μυστικές υπηρεσίες της Αλβανίας και κάποιοι άλλοι δεύτερα, τρίτα κέντρα τέλος πάντων, γιατί το έχουν βάλει και στην τηλεόρασή τους. Βγαίνουν στο TikTok διάφοροι Αλβανοί ιστορικοί που σχεδόν αμφισβητούν τα πάντα. Τελικά δεν υπήρξε ποτέ ελληνικός πολιτισμός η Βυζαντινή Αυτοκρατορία και είναι όλα κάτω από τη σκεπή της Αλβανίας. Τέλος πάντων, αυτό ήθελα να σας πω, να ξυπνήσουμε, όχι εμείς σαν Έλληνες, το κράτος, το ελληνικό λίγο, να κοιτάξει λίγο να δει τι γίνεται με αυτή την υπόθεση.